Γεια σας. Μπορεί να μου, κυρία, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Γεια σας, τι κάνετε, καλά. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή η γραμματέας της Πολιτικής Επιτροπής του Κυβερνώντος Κόμματος της Νέας Δημοκρατίας να επισκεφθεί το νοσοκομείο μας, γιατί το ενδιαφέρον της και ως Κορινθία είναι δεδομένο και επανειλημμένο. Όμως είχαμε την ευκαιρία να την ενημερώσουμε αναλυτικά για όποια τυχόν προβλήματα, αλλά και τα επιτεύγματα που υπάρχουν στο νοσοκομείο και τη μεγάλη προσπάθεια που έχει καταβάλει ολόκληρο το προσωπικό για να ανταπεξέλθει στις δύσκολες συνθήκες. Το νοσοκομείο μας καθημερινά έχουμε την υπόσχεση από την κυβέρνηση και από τη Νέα Δημοκρατία ότι θα ενισχυθεί και θα ενισχύεται για να ανταπεξέρχεται κάτω από δύσκολες συνθήκες στο δύσκολο έργο της. Την ευχαριστούμε για μία ακόμη φορά και είναι ιδιαίτερη τιμή και την ξαναπεριμένουμε. Εγώ ευχαριστώ, κύριε Διοικητά. Καταρχάς, μπορεί να είμαι βουλευτής του Β2 δυτικού τομέα της Αθήνας. Όμως η Κόρινθος είναι ο τόπος καταγωγής μου, η Κορινθία είναι ο τόπος καταγωγής μου. Οπότε υπάρχει και μια ιδιαίτερη αγάπη όσον αφορά εδώ τον τόπο, εδώ την περιφερειακή ενότητα της Κορινθίας. Με τον διοικητή είπαμε και φυσικά και με τους εκπροσώπους των εργαζομένων και με το ιατρικό προσωπικό. Κάναμε μια συζήτηση. Έχουν γίνει πολλά. Σαφώς υπάρχουν και άλλα που πρέπει να γίνουν και εδώ, ας πούμε, η πολιτεία θα πρέπει να είναι αρρωγός. Άλλωστε, η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έχει δηλώσει επανειλημμένος ότι αυτή η τετραετία είναι η τετραετία της υγείας. Βλέπουμε ότι μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης έχουν μπει πολλά προγράμματα όσον αφορά τις αναβαθμίσεις κτηρίων. Έχουν αρχίσει κάποιες αυξήσεις αρκετά σημαντικές και για το ιατρικό και για το νοσηλευτικό προσωπικό. Κυρίως όμως για το ιατρικό, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχουν προκηρύξεις που γίνονται οι οποίες δεν καλύπτονται από γιατρούς. Οπότε γίνεται και από τον Υπουργό τον Άδωνη τον Γεωργιάδη, γίνεται αυτή τη στιγμή μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Πάντα θα υπάρχουν προβλήματα, αλλά το σημαντικό είναι να προσπαθούμε να τα λύσουμε. Και αυτό μπορεί να το εγγυηθεί και η κυβέρνηση αλλά και η νυν διοίκηση.